Skandalös. Wir gehen total scheiden nachts im Kiez, aber ist trotzdem schön. Ich könnte mich dran gewöhnen. Skandalös. Wir gehen total scheiden nachts im Kiez, aber ist trotzdem schön. Ich könnte mich dran gewöhnen. Λέγε, και της λέω πάμε στο βουνό νύχτα να δούμε τα στρίκ. Ξέρεις τι μου απαντάει. Μου λέει τι να κάνεις στο βουνό πάντω, κάνει κρύο. Πού θα πηγαίνουμε τα φως. Δεν έχει ιδέα, δεν ξέρει τίποτα. Μπρο, δεν σε πόσο όμορφο είναι εδώ. Δεν σε τα φώτα. Έχει πολλά σημεία γενικά. Ψήσεις για καμία πόζα. Ψήνω, ναι, λες, θα βγει τίποτα. Ναι, γιατί όχι. Πάμε, πόσο δευτερόλεπτο έχουμε. Ό,τι βγει. Θες ένα λεπτό, 3 πόζες. Εδώ τις πόζες. Μέσα. Λοιπόν, ξεκινάμε από εδώ. Είσαι εδώ, πάμε. Ξέρω, κάνεις κάτι τέτοιο. Ωραία, πρέπει να σε βγάλω, κάτσε. Λοιπόν, βγάζεις τώρα ή σου κάνει τέτοιο. Πώς το παίζει. Βγάζει. Μ' άρεσε αυτό, ωραίο. Κάτσε, σε βάλει μια ψηλά, κοίτα και τη κάμερα. Κάτσε. Ωραία, επόμενη που ξέρεις τι πόζα θέλω να κάνω. Θέλω να παίξουμε εδώ με τη σκιά, με το φως. Έλα πρώτα, όπως θα δω. Κάνε ένα σάκι πιο πέρα. Εκεί. Τέλειο. Μπρο, πες να βγει. Τι έβγαλες τώρα. Χρειαζόμαστε μια τρίτη πόζα όμως. Τρίτη πόζα. Ό,τι βγει, ό,τι πιο γρήγορα. Πάνω στο δέντρο εδώ πέρα. Φύλλα κάτι, ρε. Κάτι με τα φύλλα. Θες να πάρω κανένα φύλλο, ξέρω εγώ έτσι. Το βάλω κοντά σε μένα, ξέρω. Στο ένα. Ναι. Κάτσε. Μυρίζει υπέροχα αυτό το φύλλο. Περίμενε λοιπόν. Ξέρεις τι θα κάνουμε. Το βγάλουμε σαν μισό πρόσωπο. Βγάζει λίγο ένα vibe λες και είναι μάσκα από το φάντασμα της όπερας. Θα μπορούσε, ναι. Εντάξει, είναι πορτοκαλί, αλλά εντάξει, το φάντασμα ήταν μαύρο. Γεια σου. Ή πώς φαίνεται. Εμένα μου αρέσει αυτό. Οκ. Κάνε λίγο έτσι την ζακέτα σου και όσο το κάνεις κοίτα και αριστερά ή δεξιά. Τέλεια. Τέλεια, αυτό ήταν. Έλα πιο μέσα. Όχι, λίγο πιο... Εκεί, stop. Άλλαξε πόζες. Τέλειο.